Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Έχουμε να σηκώσουμε ακόμα ένα παραγάδι και έχουμε και ένα χοντρό. Λοιπόν, οπότε βλέπετε πρέπει να έχει γίνει δουλίτσα. Εδώ ο Γιώργος το γύρισε από τις τσιπούρες και το έχει πάει στα λιθρίνια. Ή Μάρτον. Για σήκωσε ένα ρε είναι καλό. Αυτό που θα φας. Αυτό που θέλεις να φας. Αυτό το έχω πληρώσει Σαντορίνη. Πρέπει το 40 ευρώ. 70 ευρώ το κιλό. Λοιπόν, καλό. Εντάξει, μην τα απλώνεις τώρα γιατί έχουμε και δουλίτσες. Έτσι, μας περιμένουν και άλλα πράγματα. Δεν είναι άσχημο. Πω, κοκκίνησε ολόκληρη η Ελλάδα. Κοκκίνησε ολόκληρη η Ελλάδα. Πω, κομμουνιστικό καθεστώς. Κομμούνια. Πολύ κόκκινο πράγμα, πολύ κόκκινο. Καλό. Ο Γιώργος το γύρισε από τις τσιπούρες. Λοιπόν, έχουμε και συνέχεια. Άντε.